Νοικιάζεται ο χώρος 55 τετραγωνικά, διάρρη είναι, στο κέντρο της Κορίνθου, όπως μπορείτε να δείτε και στο βίντεο που ακολουθεί. Εδώ είναι το σαλόνι, βεσκοβαμμένη τύχη, έχει air condition το σαλόνι, έχει βαφτεί το ταβάνι, έχουν βαφτεί οι τύχοι, όπως μπορείτε να δείτε. Εδώ είναι ο διάδρομος. Εδώ είναι η κουζίνα. Έχουν βαφτεί και εδώ οι τύχοι. Εδώ είναι η τουαλέτα. Και εδώ είναι το υπνοδωμάτιο. Έχει air condition και το υπνοδωμάτιο. Έχει μια ντουλάπα. Έχουν βαφτεί οι τοίχοι και εδώ, το ταβάνι, όπως μπορείτε να δείτε. Η τιμή του είναι 300 ευρώ το ενοίκιο. 55 τετραγωνικά. Σας ευχαριστώ.